Και βρήκαμε την εκλεκτή που κέρδισε τα Brayrons και έγραψε πρώτο σχόλιο. Αν θέλετε κι εσείς Brayrons στο Plus Viz Brayron, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι ένα like, μια εγγραφή και να γράψετε στα σχόλια το όνομά σας. Και πάμε να της δώσουμε τον Brayron. Θα μας πει τι θέλει για Brayron, να σας πει όμως και ένα γεια. Και πάμε να πει τι Brayron θέλει. Ωραία. Παίρνουμε τον Brayron και της το δίνουμε. Ωραία. Περίμενε. Εντάξει. Ωραία. Το πήρες και αν θέλετε να είστε οι επόμενοι, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι ένα like και μια εγγραφή.